Κυρία Νικολάου. Κύριε Βαγενά, ομολογώ ότι μας αγγίξανε αυτά που μας είπατε. Τα κάνατε λίγο προσωπικά. Είπατε τι θα γινόταν εάν το παιδί μας, το παιδί που θα θέλαμε να αποκτήσουμε, ανήκε σε κάποιο από τα ποσοστά αποτυχίας, αν κατάλαβα καλά, έτσι, κατά τη διάρκεια του πειράματος ή της προσπάθειας κλωνοποίησης. Πάρα πολύ ωραίο συναισθηματικά, έτσι, σας λέω με άγγιξη ως μητέρα. Και αν το παιδί μου ήταν ένα ποσοστό για θάνατο? Μπορείτε να γίνετε λίγο πιο σαφείς? Αν το παιδί μου έπασχε όπως το παιδί αυτού του ζεύγους από αρρώστια σε τελικό στάδιο κτλ. Και μόνο με την κλωνοποίηση μπορούσα να το σώσω. Ναι, βεβαίως. Όμως αυτά είναι περιπτώσεις. Άπαξ και νομιμοποιηθεί η κλωνοποίηση, δεν θα χρησιμοποιείται μόνο για τις περιπτώσεις που αναφέρετε εσείς, οι οποίες όντως είναι πολύ σοβαρές και ίσως η μοναδική λύση να ήταν η κλωνοποίηση, αλλά θα χρησιμοποιείται και για λιγότερο σοβαρούς λόγους, αν θέλετε. Δηλαδή ο φόβος σας ότι θα χρησιμοποιηθεί με κατάχρηση οδηγεί στο να θυσιάσουμε ζωές ακόμα και αν μπορούμε μέσω της συγκεκριμένης διαδικασίας να τις σώσουμε. Αυτό καταλαβαίνω. Δεν λέω να θυσιάσουμε ζωές. Ναι. Απλά υπάρχει μεγάλη πιθανότητα και να σας ξεκαθαρίσω καταρχάς ότι κάποια στοιχεία της θεραπευτικής κλωνοποίησης σαν ομάδα τα δεχόμαστε. Αλλά το θέμα δεν πρόκειται να μείνει εκεί πέρα. Το ξέρουμε όλοι βαθιά μέσα μας ότι δεν πρόκειται να μείνει εκεί. Οπότε αυτός είναι ο φόβος μας. Άρα αρνούμαστε τελικά και τον θεραπευτικό σκοπό μιας πιθανής κλωνοποίησης. Κατά επέκταση, ναι. Άμα μπορούσατε εσείς να μου εγγυηθείτε ότι θα μείνει το θέμα μόνο σε θεραπευτικά ζητήματα, τότε εγώ θα το δεχόμουν. Ωραία. Καλύπτεται. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και εγώ. Συνεχίζουμε τη διαδικασία. Μπορείτε να καλέσετε τον πρώτο μάρτυρα. Κυρία Ρωτζοβά, έχετε το λόγο. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμο δικαστήριο, καλησπέρα σας. Η κλωνοποίηση, λοιπόν, είναι χωρίς αμφιβολία ένα από τα πιο αμφιλεγόμενα θέματα που απασχολούν τη σημερινή κοινωνία. Η διχογνωμία και τα ηθικά διλήμματα που μας προβληματίζουν σχετικά με αυτό το ζήτημα οφείλονται στο εξής ερώτημα. Εφόσον η κλωνοποίηση επιτραπεί, είναι δυνατόν η χρήση της να περιοριστεί μόνο για θεραπευτικούς σκοπούς ή θα πάρει ανεξέλεγκτες διαστάσεις? Η απάντηση στο ερώτημα αυτό είναι η ίδια η διαδικασία της. Το υψηλό κόστος, οι εξειδικευμένες γνώσεις που απαιτούνται ακόμη και για την πιο απλή μορφή κλωνοποίησης, καθώς και η πολυπλοκότητα αυτής της μεθόδου αποτελούν εγγύηση πως η κλωνοποίηση θα παραμείνει μια τεχνική προσβάσιμη σε συγκεκριμένες πληθυσμιακές ομάδες που θα την έχουν πραγματικά ανάγκη για λόγους υγείας και δεν θα εφαρμόζεται ανεξέλεγκτα για ασήμαντους λόγους. Ερωτήσεις από τους οδηδίκους? Τελειώσατε? Ναι, μπορούμε να έχουμε λίγο χρόνο. Ναι, έχετε ένα λεπτό. Ευχαριστούμε. Έχεις ερώτηση? Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω. Μιλήσατε για πολύ μεγάλο κόστος. Και τι εμποδίζει ένα διακεκριμένο πολιτικό πρόσωπο να χρησιμοποιήσει την κλωνοποίηση για προσωπικά του συμφέροντα? Σαφώς και έχετε δίκιο ότι ο φόβος σας δηλαδή είναι ότι η κλωνοποίηση δεν θα περιοριστεί για λόγους υγείας. Σαφώς. Λοιπόν, αυτό είναι καθαρά μέλημα της πολιτείας, η οποία στο μέλλον, εφόσον η κλωνοποίηση πάρει μεγαλύτερες διαστάσεις, θα πρέπει να έχει μεριμνήσει και να έχει θέσει ορισμένα κριτήρια και προϋποθέσεις. Ποιος θα τα θέσει αυτά τα κριτήρια? Είστε σίγουροι ότι αυτοί που θα θέσουν αυτά τα κριτήρια δεν θα έχουν οικονομικό συμφέρον? Και πώς είστε σίγουροι εσείς ότι δεν θα έχουν? Καθόλου σίγουρος δεν είμαι, αλλά εφόσον υπάρχει ο φόβος δεν μπορείτε να μου αποκλείσετε την πιθανότητα. Ναι, αλλά υπάρχει και η πιθανότητα κάτι τέτοιο να μην γίνει. Ναι, θέλω να πω, είπατε στο λόγο σας ότι το υψηλό κόστος αποτελεί από μόνο του εγγύηση ότι θα μείνει μόνο σε θεραπευτικούς σκοπούς. Όμως τώρα μου λέτε, εσείς η ίδια, ότι συμφωνείτε μαζί μου. Δεν συμφωνώ μαζί σας. Με αυτό είπατε. Εν μέρη. Καταρχάς είναι ανώριμο να δημονοποιείτε από τώρα την πολιτεία εκ προημίου. Και εσείς στην ουσία μας λέτε ότι θα πρέπει να διακινδυνεύσουμε τη ζωή αθώων ανθρώπων οι οποίοι θα μπορούσαν να θεραπευτούν από το πρόβλημα υγείας που έχουν, απλώς και μόνο επειδή υπάρχει υπόνοια ότι ίσως ορισμένα πολιτικά πρόσωπα ή κάποιοι που θα έχουν την οικονομική δυνατότητα θα εκμεταλλευτούν την κλωνοποίηση. Εφόσον δεν μπορείτε να μου δώσετε την εγγύηση ότι θα μείνει μόνο για αυτούς τους λόγους, θα χρησιμοποιείτε μόνο για αυτούς τους λόγους η κλωνοποίηση, ναι.
Μα κανείς δεν μπορεί να ξέρει τι θα γίνει στο μέλλον. Ίσως στο μέλλον να υπάρξει κατάλληλη νομοθεσία και η κλωνοποίηση να παραμείνει σε καθαρά θεραπευτικά πλαίσια. Να κλωνοποιούμε τα όργανα τότε, όχι τους ανθρώπους. Μιλάτε δηλαδή για κλωνοποίηση ανθρώπινων οργάνων. Ακριβώς. Δεν θα μπορούσε και αυτό να αποτελέσει θεραπευτική λύση? Γιατί όμως, για παράδειγμα, αν ένα ζευγάρι να ήθελε ούτως ή άλλως να κάνει ένα δεύτερο παιδί, να μην κλωνοποιήσει? Ήταν λίγο, ναι. Εσείς λέτε δηλαδή, στην περίπτωση που αναφέραμε, για να σωθεί το παιδί το οποίο έφερε το στίγμα της ασθένειας, Μάλιστα. Το ζευγάρι αποφάσισε να κλωνοποιήσει το παιδί, Ναι. για να υπάρξει και ένα δεύτερο παιδί, έτσι. Μπορεί ούτως ή άλλως να ήθελαν ένα δεύτερο παιδί και Στην περίπτωση που δεν ήθελαν, με τα μπορεί δεν μπορούμε να... θα έπρεπε ήδη να το είχαν σκεφτεί πριν προχωρήσουν στην κλωνοποίηση. Κύριε Βαγιανά, έχετε κάποια άλλη ερώτηση? Όχι. Γιατί καταλήγουμε σε διέξοδο. Ναι, καταλήγουμε σε διέξοδο, παιδιά, οπότε καταλαβαίνετε. Κυρία Τσιβελεκίδου, εσείς κάποια ερώτηση? Όχι. Σας Ευχαριστούμε, κυρία Ρωτζόβα. Ευχαριστούμε. Μπορείτε να καλέσετε το μάρτυρά σας. Κυρία Χαμσά, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας κυρίες και κύριοι. Ονομάζομαι Χαμσά Αμπτούλ και είμαι επαγγελματίας. Εδώ και 25 χρόνια ασχολούμαι με έρευνες σε θέματα κλωνοποίησης. Μαζί με την ερευνητική μου ομάδα έχουμε καταλήξει στο συμπέρασμα ότι η κλωνοποίηση περιέχει πολλούς κινδύνους. Ως ένα παράδειγμα, για την κλωνοποίηση της Ντόλι, του γνωστού προβάτου, στην οποία ο ίδιος πήρα μέρος, χρησιμοποιήθηκαν 277 έμβρια, από τα οποία όμως μόνο ένα πάρει αποτέλεσμα. Τα υπόλοιπα είτε απεβίωσαν είτε παραμορφώθηκαν. Η επιτυχία του προγράμματος έχει το ποσοστό 3%. Με συγχωρείτε αν σας κουράζω με αυτά τα δεδομένα, αλλά θεωρώ ότι είναι σωστό να αναφέρω τα πράγματα γιατί μιλώ ως εκπείρας. Όλοι οι άνθρωποι που μιλάνε για την κλωνοποίηση δεν διαθέτουν ουσιαστική γνώση, αλλά επιφανειακή. Αυτό κάνει το λόγο τους ασήμαντο. Συγγνώμη για την έκφραση όμως. Θεωρώ ότι με βάση αυτά τα δεδομένα γίνεται αντιληπτό σε όλους σας ότι είναι δύσκολο να πραγματοποιηθεί η κλωνοποίηση ενός απλού ζώου όπως του προβάτου. Φανταστείτε λοιπόν το βαθμό δυσκολίας της κλωνοποίησης του ανθρώπου, ενός πολυδιάστατου, πολυσύνθετου, ενός πολυπλοκού οργανισμού. Φανταστείτε λοιπόν τις δυσκολίες που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε με την κλωνοποίηση του ανθρώπου. Μπορείτε να φανταστείτε εσείς τι θα χρειαστεί για να πραγματοποιηθεί αυτό. Αυτά, ευχαριστώ πολύ. Ερωτήσεις? Ναι. Κύριε Αμπτούλ, μιλήσατε για την κλωνοποίηση της Ντόλι. Μπορούμε να συγκρίνουμε τα ζώα με τους ανθρώπους? Αυτό ακριβώς εννοώ. Σε αυτή την υπόθεση όμως μιλάμε για ανθρώπινη κλωνοποίηση, για αναπαραγωγική κλωνοποίηση. Δεν μιλάμε για αναπαραγωγική κλωνοποίηση, μιλάμε γενικά για την κλωνοποίηση του ανθρώπου. Και αυτό το... Ναι, αλλά αναφέρατε ένα ζώο. Ανέφερα το ζώο ως παράδειγμα για το βαθμό δυσκολίας κλωνοποίησης. Μπορείτε να προβλέψετε τι θα γίνει στο μέλλον? Όχι, εσείς? Μήπως είσαι κάποιο medium και μου λες? Όχι, απλά μιλάω με αποδεδειγμένα επιστημονικά δεδομένα. Ποια είναι αυτά τα δεδομένα? Το ποσοστό επιτυχίας σε κλωνοποίηση ενός ζώου, ενός απλού οργανισμού, ήταν 3%. Και πώς θα ξέρετε εσείς τι θα γίνει στον άνθρωπο? Ο άνθρωπος είναι πιο πολύπλοκος οργανισμός. Αποκλείεται να υπάρξει κλωνοποίηση του ανθρώπου με βαθμό επιτυχίας μεγαλύτερο από 3%. Αν ένας άνθρωπος θέλει να κλωνοποιηθεί, εσείς πώς θα το απαγορεύσετε αυτό? Δεν λέω να το απαγορεύσω, λέω ότι δεν γίνεται. Ο βαθμός επιτυχίας είναι πολύ μικρός. Ας είναι. Αν κάποιος θέλει να κλωνοποιηθεί, θα το κάνει. Με λίγα λόγια, θέλετε να μου πείτε ότι για να σωθούν οι ζωές των ανθρώπων θέλετε να ρισκάρετε κι άλλες. Κυρία Ζαρίου, έχετε κάποια άλλη ερώτηση? Το δικαστήριο, κύριε Χαμσά, δεν είναι μέρος για δεδομένα, οπότε δεν μπορείτε να επικαλεστείτε αυτά Εγώ τα μιλάω με αποδείξεις, δεν μιλάω με εικασίες όπως εσείς. Η δικαιοσύνη στηρίζεται σε επιχειρήματα, κύριε. Αυτό η γνώμη σας όμως είναι η εικασία, δεν είναι... Ποιο είναι το επιχείρημα? Η δική σας άποψη είναι η εικασία. Το μέλλον Κυρία Ζαρίου, είναι αυτό θα το κρίνει το δικαστήριο. Τι είπατε? Αυτό θα το κρίνει το Προεδρείο. Μάλιστα. Έχετε κάποια άλλη ερώτηση? Εσείς, κυρία Καβερνέκα? Όχι. Ευχαριστούμε, κύριε Χαμσά.
Okay. Κύριε Ρετουνιώτη, έχετε το λόγο. Όλοι μας πρέπει να αναλογιστούμε τα θετικά που προσφέρει η κλωνοποίηση στους ανθρώπους. Ένα από αυτά είναι ότι μπορούμε να προλάβουμε την κληρονομικότητα κάποιων ασθενειών. Μπορούμε με την εφίδεση κάποιων υγιών κυτάρων στον ανθρώπινο οργανισμό να τον απαλλάξουμε από το βάρος του στίγματος μιας ασθένειας. Μπορεί κάποιος να έχει προγεννητική διάθεση για τον καρκίνο ή κάποιος να έχει το στίγμα της ανεμίας. Γιατί λοιπόν να μην απαλλάξουμε αυτούς τους ανθρώπους και από την παρουσία έστω και του στίγματος μιας ασθένειας και από το άγχος μήπως θα μεταδώσουν αυτή την ασθένεια στο παιδί. Ακόμα, μέσω της κλωνοποίησης μπορούμε να βρούμε το αντίδοτο σε πολλές, αν όχι σε όλες, ανίατες ασθένειες. Δεν μπορώ να σκεφτώ ότι κάποιος, έστω και μη παθών, δεν θα ενδιαφερθεί και δεν θα χαρεί από την έβριση του φαρμάκου που θεραπεύει τον καρκίνο ή το AIDS. Αξιότιμο δικαστήριο. Η κλωνοποίηση μας δίνει αυτές τις δυνατότητες και θα ήταν ολέθριο σφάλμα την ανθρωπότητα να μην τις εκμεταλλευτούμε λόγω κάποιων παροχημένων έως και παλαιολιθικών αντιλήψεων. Πρέπει να γίνουμε κοινωνία των γνώσεων και των δυνατοτήτων που μας προσφέρει η κλωνοποίηση. Για ένας ολόκληρος κλάδος της επιστήμης θα ήταν ένα δώρο άνδρο προς τους ανθρώπους.